Νομίζω πως ψήλωσα. Μέτραμε πάλι. Εντάξει τύπο, στάσου ακίνητος. Μαμά, και οι δυο μας ξέρουμε πως είναι αδύνατο να ψήλωσα μέσα σε 5 λεπτά. Σωστά? Κοίτα πόσο ψήλωσες. Τι? Τύπο, φύγε από τη μέση, είναι πάλι σειρά μου, μέτραμε. Ο παππούς. Παπά, έφαγα ένα μαμούλι. Πάλι μαγείρεψε η μαμά. Μην δεις το πεις αυτό. Κάντε στην άκρη όλοι. Έρχεται μια κυρία με μωρό. Μπαμπά, κοίτα πόσο ψήλωσα. Μετρηθήκαμε πάλι. Ψήλωσα ξαφνικά. Είμαι όσο είσαι και εσύ στην ηλικία μου. Βέβαια. Αλλά εσύ, σε μένα κουνιέται το δόντι μου, δες. Εντάξει, σταματήστε. Συμφωνήσαμε να μείνετε ξύπνοι ώσπου να γυρίσει ο μπαμπάς. Πέστε καλή νύχτα. Παπά, να μείνουμε. Όχι, μην πάτε για ύπνο. Θα καθίσουμε εδώ και θα λέμε ο ένας τον άλλον πόσο πολύ αγαπιόμαστε. Έτσι γλύκα. Κουτσου κουτσου κουτσου. Καλή νύχτα. Λοιπόν, τι ήθελε ο αυτοκράτορα? Ξέρεις κάτι, δεν μπορούσε να με δει. Δεν μπορούσε. Γιατί? Δεν ξέρω. Αυτό είναι αγενές. Αυτοκράτορας είναι. Θα είναι απασχολημένος. Όχι. Αυτοκράτορας ή όχι, πρέπει να έχει τρόπους. Γλύκα. Εγώ στη θέση σου θα γυρνούσα και θα απαιτούσα να τον δω. Και θα τον έβλεπα. Αγάπη, σκέψου το μωρό. Πάτσα, είμαι καλά. Το μωρό θα αργήσει να έρθει, αλλά και να ερχόταν, εγώ θα του τα έψελνα. Τέτοια συμπεριφορά είναι... Πάω να πλύνω κάτι. Πάτσα, είσαι καλά? Ναι, είμαι κουρασμένος από το ταξίδι. Πάω να μαντρώσω τη Μίτσι.